Διονύση, μισό λεπτό, γιατί έχουμε μια εξέλιξη. Δυσμενή εξέλιξη. Μισό λεπτό, Διονύση. Πούμε, Διονύση, στον κύριο Βενιζέλο ότι αυτή την ώρα τα ΜΑΤ είναι στον ημιτό στους πομπούς, να το μάθει ο κύριος Βενιζέλος. Έχουν παραβιάσει την πόρτα, έχουν μπει μέσα στις και θα εγκαταστάσεις. πετάξουν τους εργαζόμενους έξω. Ναι. Αυτό είναι εξαιρετικά δημοκρατικό. Σε αυτό λοιπόν πρέπει να πάρει θέση και ο πρόεδρος του Πασόκ. Θα το πούμε στο Βενιζέλο αυτό και στο Κουβέλη. Θα ενημερωθούν, πιστεύω ότι βλέπουν. Άμα βλέπουν. Βλέπουν ακόμη. Και αν δεν βλέπουν, ενημερώνονται. Επίσης, για το πότε θα λειτουργήσει η νέα τηλεόραση, θα σας πω ότι η νέα τηλεόραση το συντομότερο δυνατόν, αυτό που είπε ο κ. Θα σε στηρίξουμε να είσαι στην επόμενη. Διονύση, αποφασίστηκε ήδη, ακόμα δεν άκουσα το σχόλιο του Αντώνη, αλλά θα σε στηρίξουμε όλοι, Διονύση, να είσαι στη νέα ελληνική τηλεόραση. Όχι, να είσαι εσύ νέος στη νέα ελληνική τηλεόραση. Εγώ δεν πρόκειται να είμαι. Είσαι και πιο νέος από Και θα δώσω, είπα και στον Κεντήκογλου την αποζημίωση. Λοιπόν, μην τσακώνεστε παιδιά, με μπόνους θα μπει όποιος μπει. Η Και με νέα επιλογή. τηλεόραση θα είναι απολύτως έτοιμη για τις υποχρεώσεις της εν ώψη της ελληνικής προεδρίας. Λοιπόν, στην παρέα μας προσθέθηκε άλλος ένας συμπαραστάτη μας. Τα παιχνίδια αύριο, για παράδειγμα, υπάρχει μπάσκετ, δεν υπάρχει? Ναι. Αυτό θα το μεταδώσει ιδιωτικό κανάλι, αφού θα εχωρηθούν τα δικαιώματα της ΕΡΤ με βάση την εκτίμηση που θα κάνει το Υπουργείο Οικονομικών. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν πάμε στον κύριο Ζουγανέλη, έχουμε μισό λεπτάκι. Είναι ο κύριος Ζουγανέλης κοντά μας. Μας ενημερώνουν από το κοντρόλ ότι έχουμε έναν υπάλληλο του ΡΙΚ, τον κύριο Κώστα Κώστα. Τον πρόεδρο των εργαζομένων. Τον πρόεδρο των εργαζομένων. Καλησπέρα. Κύριε Κώστα, καλησπέρα. Είμαι ο πρόεδρος μιας από τις τρεις μεγάλες συντεχνίες του ΡΙΚ. Πώς βλέπετε λοιπόν αυτές τις εξελίξεις εκεί στην Κύπρο? Καταρχήν εμείς είμαστε τυχεροί μέχρι στιγμής, γιατί ακόμα σας ακούμε και σας βλέπουμε. Κάτι είναι και αυτό. Να πω απλά έτσι ιστορικά ότι όταν υπήρχε η δικτατορία στην Ελλάδα, ο Μίκης Σολοράκης δεν το επιτρέψαν να παρουσιάσει το Action ST από τις συχνότητες τότε της τηλεόρασης και ήρθε στην Κύπρο και το παρουσίασε από το ΡΙΚ. Είναι τραγικό να κάνουμε τέτοιους συνειρμούς. Να ξέρετε ότι το ΡΙΚ και οι εργαζόμενοι του όλοι σύσσωμοι είναι στο πλευρό σας και είμαστε διαθέσιμοι ό,τι χρειαστείτε τεχνικά ή άλλος πώς να βοηθήσουμε σε αυτό το μεγάλο και δίκαιο αγώνα που κάνετε. Λοιπόν, η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν κοινό δρόμο σε αυτό το δύσκολο μονοπάτι, κύριε Κώστα. Κυρίες και σας ευχαριστούμε πολύ. Όπως μας πληροφορούν από το Αίγυο, λοιπόν, η ΟΜΕΟΤΕ είναι στο πλάι μας, σε ένδειξη συμπαράσταση. Λέμε λοιπόν, όπου μπορεί και όπου προσπαθεί να μην πέσει το σήμα της. Το Αίγυο λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το λέω με συγκίνηση γιατί είναι η πατρίδα μου, έχει πέσει το ψηφιακό και το αναλογικό. Μας βλέπουν από το web. Ευχαριστούμε πολύ. Από το web TV. Λοιπόν, ο Παφλαγώνας είναι κοντά μας απόψε. Τον είδα το καλοκαίρι στην Επίδαυρο και ήταν εξαιρετικός, καταπληκτικός. Ήρθες, είδα, τα είπαμε. Η ΙΠΙΣ, αυτή είναι η ΙΠΙΣ. Όχι αυτή εδώ που υποδίονται τους ΙΠΙΣ. Είναι πραγματικά αξιοθρύνητο αυτό που συμβαίνει. Δεν το πίστευα ποτέ στη ζωή μου σε ελεγχόμενη βέβαια δημοκρατία. Δεν έχουμε δημοκρατία, το πιστεύω ακραδάντως και φαίνεται εδώ. Είναι ένα εθνικό έγκλημα αυτό που όσο και να ελέγχεται η ΕΡΤ για τον τρόπο που λειτουργούσε, διοικείτο. Άλλωστε η ΕΡΤ διοικείτο από ανθρώπους που βάζανε κάστοτε κυβερνήσεις εδώ, αυθαιρετούσαν και λοιπά, εντάξει. Ελεγχόμαστε όλοι, υπήρξε υπάλληλος στην ΕΡΤ, για τον τρόπο που εργαστήκαμε εδώ πέρα και για τον συμπράξαμε συνδικαλιστικά. Ελεγχόμαστε γι' αυτό, αλλά η ΕΡΤ πρέπει να παραμείνει, θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά και αυτό που δεν έχουν υπολογίσει αυτοί που πήραν αυτές τις αποφάσεις, που για μένα με όλο το σεβασμό, ακόμα και για αυτούς τη θεωρώ ηλίθια απόφαση, αν μη τι άλλο, ίσως να είναι το έναυσμα για να αφυπνιστεί ο ελληνικός λαός, ο οποίος λίγο κοιμάται και νομίζω ότι ήδη κινείται μου θύμισε, πραγματικά το λέω, μου θύμισε τις μέρες του Πολυτεχνείου. Εποχές Πολυτεχνείου. Ναι, έρχονται από παντού.